Καλημέρα φίλες και φίλοι. Παρασκευή σήμερα 5 Ιανουαρίου. Χθες είχαμε το πρώτο μας live εδώ πέρα στο YouTube. Ήταν πάρα πολύ ωραία, ήμασταν καμιά ωρίτσα μαζί. Σας είπα πατήστε το καμπανάκι και για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα βίντεο που θα ανεβαίνουν τις περισσότερες μέρες και στη διάρκεια της μέρας. Αλλά και για να σας έχετε ειδοποιήσει όποτε ξεκινάμε live, γιατί προς το παρόν τις επόμενες μέρες θα κάνουμε εδώ στο YouTube τα live μας. Σήμερα δεν έχει πάρα πολλά παιχνίδια ενδιαφέρον για να ασχοληθώ, έτσι. Έχει κύπελα κατά κύριο λόγο και σας είπα το κύπελο δεν μ' αρέσει καθόλου να ασχολούμαι, να αναλύω. Είδαμε τι έγινε και στο χθεσινό παιχνίδι στην Αγγλία που πραγματικά δεν μπήκε ούτε ένα γκολ, ήταν πολύ χάλια το παιχνίδι γενικότερα. Οπότε, εγώ βρήκα 3 παιχνίδια που μου άρεσαν σε Τουρκία, Πορτογαλία και Σκωτία. Πάμε λίγο να τα δούμε παρέα, έτσι να τα αναλύσουμε λίγο τι γίνεται με τις ομάδες. Θα ξεκινήσω με το μάτι στην Τουρκία. Εκεί πέρα όπου είναι η Μπεσίκτας κόντρα στην Κασιμπάσα. Η Μπεσίκτας είναι 5η στη βαθμολογία. Κυνηγάει και θέλει να μπει μέσα στην τετράδα για Ευρώπη. Η Κασιμπάσα είναι 1η. Έχει την ίδια απόσταση ακριβώς, 6 βαθμούς από τον υποβιβασμό και 6 βαθμούς από την Ευρώπη. Είναι ακριβώς στη μέση. Την έχει καταστρέψει η άμυνά της, γιατί γενικότερα έχει καλή επίθεση. Έχει καλύτερη επίθεση από την Μπεσίκτας. Έχει βάλει 29 γκολ. Έχει πιο πολλά γκολ. Η Μπεσίκτας έχει σήμερα 4-5 απουσίες γενικότερα, ενώ η Κασιμπάσα είναι σχεδόν πλήρης. Είναι δύο ομάδες οι οποίες σκοράρουν γενικότερα. Δεν θα ασχοληθώ με κάποιο να πω ότι ποιος πιστεύω θα νικήσει σε αυτό το παιχνίδι. Απλά πιστεύω ότι θα έχει αρκετά γκολ. Ίσως και από τους δύο. Ίσως να έχει και στο πρώτο ημίχρονο έτσι γκολ, τουλάχιστον ένα. Γενικότερα μου αρέσει να ασχοληθούμε με τα γκολ σε αυτό το παιχνίδι. Να περιμένουμε γκολ δηλαδή. Επόμενο παιχνίδι τώρα είναι στην Πορτογαλία. Εκεί πέρα η Sporting αντιμετωπίζει την Εστορίλ. Η Sporting είναι πρώτη στη βαθμολογία. Πάει για το πρωτάθλημα. Το κυνηγάει το πρωτάθλημα εννοείται. Έτσι. Η Εστορίλ είναι ένατη. Να πω λίγο δύο πράγματα πρώτα για το διαιτητή, ο οποίος για κάποιον που θέλει να δει λίγο τις κάρτες σε αυτό το παιχνίδι. Ο διαιτητής είναι νέος διαιτητής, είναι 36 χρονών. Γενικότερα δεν μπορώ να πω ότι φουλάρει και βγάζει τις κίτρινες κάρτες συνέχεια. Βγάζει όμως καρτούλες, είναι πολύ τίμιος να το πω έτσι. Δηλαδή δεν θα υπάρξει φάση η οποία είναι για κάρτα και αυτός δεν θα τη βγάλει και θα πούμε ωραία γιατί δεν έβγαλε κίτρινη κάρτα σε αυτή τη φάση. Ό,τι είναι να δώσει θα το δώσει. Είναι πολύ τίμιος διαιτητής. Οπότε και καρτούλες ίσως να έχει, γιατί γενικότερα είναι δύο ομάδες οι οποίες σκοράρουν. Έτσι. Η Sporting έχει βάλει 32 γκολ, η Εστορίλ 29, παρόλο που είναι χαμηλά στη βαθμολογία, γιατί έχει καλή επίθεση. Οπότε γενικότερα σε γρήγορα παιχνίδια με πολλές φάσεις έχουμε και καρτούλες συνήθως. Ταυτόχρονα, όπως είπα για την Κασιμπάσα προηγουμένως, και στην Εστορίλ η άμυνά της την έχει κάνει τη ζημιά. Οπότε και σε αυτό το παιχνίδι πιστεύω θα έχει γκολ και ίσως και 2 γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Για όποιον θέλει να ασχοληθεί. Τελευταίο παιχνίδι γίνεται στη Σκωτία, στη δεύτερη κατηγορία. Και πέρα η Queen's Park αντιμετωπίζει την Dunfermline. Η Queen's Park είναι πάρα πολύ καιρό μακριά από τις νίκες. Είναι η ουραγός του πρωταθλήματος, έχει 37 γκολ παθητικό, δέχεται γκολ πάρα πολύ εύκολα, τουλάχιστον ένα μέσο όρο 2 σε κάθε παιχνίδι. Δεν νομίζω να γλιτώσει τον υποβιβασμό στην πιο χαμηλή κατηγορία στη Σκωτία. Αντίστοιχα η Dunfermline έχει 4 παιχνίδια κι αυτή που δεν έχει κερδίσει. Αν θέλει να έχει την ευκαιρία της για άνοδο στην πρώτη κατηγορία της Σκωτίας, θα πρέπει να πάρει αυτό το παιχνίδι και τέτοια παιχνίδια όπως με την Ουραγό ή με τον πρώτο τελευταίο που είναι σχετικά εύκολα, πρέπει να τα κερδίσει. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή γενικότερα αυτές τις κατηγορίες τις φοβάμαι, γίνονται πάρα πολλά πράγματα, είτε περίεργα είτε γιατί δεν τα καταφέρνουν, δεν θα πω ότι πιστεύω 100% ότι θα βγει το παιχνίδι διπλό, αλλά τουλάχιστον πιστεύω η Dunfermline δεν θα χάσει και θα μπουν και 2 γκολ στο παιχνίδι γενικότερα, ίσως και 3 για το κάτι παραπάνω. Αυτά παιδιά από μένα. Πατήστε ξαναλέω το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις είτε για εξτρά βίντεο μέσα στη μέρα είτε για το live που θα γίνει, που θα ξεκινήσει. Εύχομαι μια όμορφη μέρα σε όλους σας, με επιτυχίες, καλή συνέχεια και προσοχή σε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.